Συζητάω συχνά με διάφορους πιστούς χριστιανούς, γνωστούς, συγγενείς ή τυχαία άτομα στο διαδίκτυο και πραγματικά εκπλήσωμαι με το πόσα πράγματα αγνοούν για την καταγωγή της πίστης τους ή θεωρούν δεδομένα ενώ δεν θα έπρεπε. Αγνοούν πως οι πρώτοι χριστιανοί ήταν αφοσιωμένοι Εβραίοι και πως οι αρχικοί επικεφαλείς μάλλον δεν είχαν σκοπό να ιδρύσουν μια καινούργια οικουμενική θρησκεία. Πως οι περισσότεροι κριτικοί μελετητές σήμερα θεωρούν πως δεν ξέρουμε ποιοι έγραψαν τα Ευαγγέλια και τα περισσότερα βιβλία της Καινής Διαθήκης. Πως ο πρώτος και μεγαλύτερος Απόστολος, ο Παύλος, δεν είχε γνωρίσει ποτέ τον Ιησού και πως οι επιστολές του γράφτηκαν πριν τα Ευαγγέλια. Πως στις πρώιμες πηγές ο Ιησούς προφητεύει το επικείμενο τέλος του κόσμου και τον ερχομό της Βασιλείας του Θεού και πως με το πέρασμα του χρόνου αυτή η εσκατολογία άρχισε να σβήνει. Πως για ένα αρκετά μεγάλο διάστημα δεν υπήρχε κανόνας χριστιανικών ιερών βιβλίων και πως υπήρχαν δεκάδες μορφές χριστιανισμού και χριστολογίες που τελικά επισκιάστηκαν από την επικράτηση του Ορθόδοξου χριστιανισμού. Πως πολλές διδασκαλίες που αποδίδονται στον Ιησού δεν ήταν πρωτότυπες ή δικές του και πως προέρχονται από ένα συγκεκριμένο θρησκευτικό παρασκήνιο ή πως πολλές από αυτές μπορεί να είναι και βλαβερές για μια κοινωνία, όπως η απόρριψη της οικογένειας και των αγαθών για χάρη της βασιλείας, η ρίση όποιος δεν είναι μαζί μου είναι εναντίον μου, ο αυστηρός ασκητισμός και το ιδεώδες της παρθενίας, η πίστη στην ύπαρξη δαιμονικών πνευμάτων, η μη μέριμνα για το αύριο κλπ. Πως ο βίος του Ιησού είναι ουσιαστικά φτιαγμένος από θέματα της Παλαιάς Διαθήκης, όχι στα πλαίσια της προφητικής προαποτύπωσης, αλλά στα πλαίσια της έμπνευσης και της λογοτεχνικής κατασκευής, και πως οι συγγραφείς ακολουθούσαν κλασικούς κανόνες θεοποίησης ή αποθέωσης του ελληνορωμαϊκού κόσμου. Πως ο Θεός της βίβλου ήταν αρχικά ένας ανθρωπόμορφος Θεός του Μεσανατολικού Πανθέου και πως πολλοί μελετητές και ιστορικοί σήμερα δεν θεωρούν πραγματική ιστορία ένα μεγάλο κομμάτι της βίβλου. Πως πολλά μαρτυρολόγια κατασκευάστηκαν ή αναθεωρήθηκαν στο Μεσαίωνα προκειμένου να αποκτήσει η Εκκλησία έναν ηρωικό μύθο προέλευσης και πως τελικά ο χριστιανισμός έγινε επίσημη θρησκεία μέσω της κρατικής εξουσίας και ενός μηχανισμού επιθετικής προπαγάνδας. Σε αυτό το βίντεο δεν θα πάρω θέση κατά της ιστορικής ύπαρξης του όποιου Ιησού, αλλά θα εξετάσω το κατά πόσον οι χριστιανικοί ισχυρισμοί ανταποκρίνονται σε κάποια ιστορική ή φυσική πραγματικότητα και να είστε σίγουροι πως τα πράγματα είναι πολύ διαφορετικά από ό,τι σας έλεγαν στο μάθημα των θρησκευτικών. Ας ξεκινήσουμε με τις περίφημες εξωχριστιανικές μαρτυρίες ή αναφορές και να δούμε τι μπορούμε να μάθουμε από αυτές. Η πιο σημαντική ασφαλώς είναι το λεγόμενο Testimonium Flavianum του Ιώσιππου, ενός Εβραίου ιστορικού που έγραφε για τους Ρωμαίους στο δεύτερο μισό του 1ου αιώνα. Ωστόσο, η πλειοψηφία των ειδικών στον Ιώσιππο μέχρι σήμερα υποστηρίζει πως το επίμαχο απόσπασμα είναι αλλοιωμένο από κάποιον χριστιανό αντιγραφέα ή ακόμα και εμβόλυμο. Κανένας εκκλησιαστικός των πρώτων αιώνων δεν φάνηκε να γνωρίζει το συγκεκριμένο απόσπασμα. Ακόμα και ο Οριγένης, στη σκληρή πολεμική του ενάντια στον Κέλσο, δεν φαίνεται να γνωρίζει το Testimonium Flavianum, ακόμα και όταν προσπαθεί να παρουσιάσει εξωχριστιανικές αποδείξεις απέναντι στις προκλήσεις του τελευταίου. Ο Οριγένης αναφέρεται 11 φορές στον Ιώσιππο, αλλά ποτέ στο Testimonium Flavianum, τόσο στην ελληνική όσο και τη λατινική έκδοσή του. Το μοναδικό που λέει ο Οριγένης για τον Ιώσιππο είναι πως ο Ιώσιππος δεν πίστευε στον Ιησού ως Χριστό. Μια δήλωση που ίσως απλά υπονοούσε πως ο Ιώσιππος, σαν Ορθόδοξος Εβραίος, δεν ήταν χριστιανός. Επίσης, είναι απίθανο ο Ιώσιππος να χρησιμοποιήσει εκφράσεις όπως αν είναι θεμιτό να τον αποκαλέσουμε άνθρωπο, ή πως οι θείοι προφήτες είχαν προβλέψει για αυτόν, ή και την τρίτη μέρα εμφανίστηκε στους ακολούθους του κλπ. Και μάλιστα χωρίς να εξηγεί τίποτα στο εθνικό κοινό του, όπως τους λόγους που αυτός ο Χριστός καταδικάστηκε από τον Πιλάτο ή τι σήμαινε ο τίτλος του Χριστού. Ο Ιώσιππος ήταν φλερωμαίος και γενικά αντιπαθούσε όλους τους μεσσίες που εκτελέστηκαν από τις ρωμαϊκές αρχές. Ακόμα φαίνεται περίεργο που ο Ιώσιππος δεν εξετάζει το δόγμα της φυλής των χριστιανών όπως κάνει για άλλες θρησκευτικές σέκτες της εποχής του. Η πρώτη φορά που μαθαίνουμε για το Testimonium Flavianum είναι στα γραπτά του εκκλησιαστικού ιστορικού Ευσέβιου στον 4ο αιώνα. Ο ειδικός στον Ιώσιππο, Κεν Όλσον, γράφει: οι αρχαίοι χριστιανοί συγγραφείς που ασχολήθηκαν με τον Ιώσιππο ενδιαφέρονταν περισσότερο για το Καταπίωνος και τον Εβραϊκό πόλεμο. Ο Οριγένης και ο Ευσέβιος είναι οι πρώτοι χριστιανοί συγγραφείς που δείχνουν οικειότητα με την Ιουδαϊκή αρχαιολογία και ο Πορφύριος είναι ο μόνος εθνικός συγγραφέας που το κάνει. Η έκταση της επιρροής του Ευσέβιου τόσο στη χριστιανική ερμηνεία του Ιώσιππου όσο και στη μετάβαση στη σημερινή μορφή του κειμένου παραμένει ένα ανοιχτό ερώτημα. Στην περίπτωση όμως του Testimonium φαίνεται πιθανό πως το έργο του Ευσέβιου επηρέασε τη μετάβαση στα ελληνικά χειρόγραφα του βιβλίου 18 της αρχαιολογίας του Ιώσιππου.
Λέει ο Ιππί Σάντερς, καθηγητής αρχαίας ιστορίας, τα έργα του Ιώσιππου διατηρήθηκαν από τους χριστιανούς αντιγραφείς, οι οποίοι δεν μπορούσαν να αντισταθούν στον πειρασμό να ανασυντάξουν το κείμενο και να βάλουν τον Ιώσιππο να διακηρύττει πως ο Ιησούς ήταν ο Μεσσίας, πως δίδαξε την αλήθεια και πως επανήλθε στη ζωή μετά το θάνατό του. Έχοντας αποτύχει να ανακαλύψουμε το αυθεντικό έγγραφο, δεν θα μάθουμε ποτέ τι ακριβώς έγραψε ο Ιώσιππος. Και ο Γουάλας Χάντρελ, επίσης καθηγητής ιστορίας, η ακαδημαϊκή παραδοχή είναι διχασμένη για το ζήτημα, αλλά είναι ασφαλές να πούμε πως τα επιχειρήματα κατά της αυθεντικότητας του αποσπάσματος του Ιώσιππου υπερισχύουν σε μεγάλο βαθμό. Η δεύτερη πιο σημαντική αναφορά προέρχεται από τον Κορνήλιο Τάκητο στο βιβλίο του Χρονικά. Ακόμα και αν είναι γνήσιο απόσπασμα, πάλι δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι πως η σύντομη αναφορά του Τάκητου δεν βασίζεται στις χριστιανικές διαδόσεις. Δεν υπάρχει κάτι που να μαρτυρά πως ο Τάκητος έψαξε στα κρατικά αρχεία της Ρώμης, τα οποία μάλιστα είχαν καεί 2 φορές τον 1ο αιώνα, για να επιβεβαιώσει μια ιστορία που ήδη οι χριστιανοί ομολογούσαν. Είναι σχεδόν προφανές ότι ο Τάκητος, ένας ομολογουμένος έγκριτος ιστορικός, δεν άντλησε τις πληροφορίες του από επίσημα ρωμαϊκά αρχεία, αφού εκεί δεν θα έδειξε τον Πιλάτο ως επίτροπο, αλλά ως έπαρχο, ούτε τον Ιησού να αναφέρεται ως Χριστός, αλλά ως Ιησούς Ναζωραίος, ή πιο πιθανόν ως Γεζοά Μπαρ Ιωζέφ. Επίσης, ξέρουμε πως ο Τάκητος διατηρούσε αλληλογραφία με το φίλο του τον Πλίνιο, ο οποίος είχε μάθει για τους χριστιανούς κάπου στα 110, οπότε είναι πολύ πιθανόν η πηγή των έτρων τελευταίος. Ο Πλίνιος έμαθε από αυτούς για τον πυρήνα της Ευαγγελικής Αφήγησης και με τη σειρά του τον μετέφερε στον Τάκητο. Άρα πάλι δεν μπορεί να θεωρηθεί σαν ανεξάρτητη πηγή και το ίδιο ακριβώς ισχύει και για τον Πλίνιο. Είναι επίσης περίεργο πως η κατηγορία του εμπρισμού της Ρώμης από τους χριστιανούς δεν αναφέρεται από κανέναν άλλον ιστορικό, ούτε φαίνεται να είναι γνωστή στους ίδιους τους χριστιανούς του 2ου αιώνα, ακόμα και όταν αναφέρονται στους υποτιθέμενους διωγμούς του Νέρονα. Αυτό δείχνει πως ούτε οι Ρωμαίοι ιστορικοί έκαναν ποτέ τέτοια σύνδεση. Άρα ο Τάκητος είναι ο πρώτος συγγραφέας που αναφέρει αυτή την τρομερή κατηγορία, συνδέοντας κάποιον άλλο διωγμό των χριστιανών ή ακόμα και θρύλο με την πυρκαγιά της Ρώμης. Ο Πλίνιος πάλι αναφέρει τον Χριστό μόνο σαν μια καινούργια θεότητα στη Ρώμη, δεν τον αναφέρει σαν γήινη προσωπικότητα. Η σπουδαιότητα αυτής της επιστολής έγκυται στο γεγονός πως είναι η πρώτη φορά που κάποιος συγγραφέας προσέχει τον χριστιανισμό και φαίνεται πως μάλλον μέχρι τότε η ύπαρξή του τρεμόσβηνε. Στο γράμμα αυτό προς τον Τραϊανό αποκαλύπτονται 2 ενδιαφέροντα στοιχεία: ότι ο Πλίνιος δεν ήταν ποτέ παρόν σε δίκες χριστιανών και πως δεν είχε ιδέα για τα πιστεύω τους ή για ποιον λόγο ήταν παράνομοι, όπως επίσης ότι αρκετοί χριστιανοί είχαν αποκηρύξει την πίστη τους. Εκείνη την εποχή ο Πλίνιος ο Νεότερος ήταν ήδη γερουσιαστής για 25 χρόνια. Υπηρέτησε σαν το αρχαίο ισοδύναμο του διοικητή της αστυνομίας, καθώς και σαν νομικός εκπρόσωπος της αυτοκρατορίας. Μετά υπηρέτησε για μεγάλο διάστημα ως κυβερνήτης της Βυθινίας, αλλά παρόλα αυτά δεν ήταν παρόν σε κάποια δίκη χριστιανών, ούτε ήξερε κάτι για αυτούς. Στο Σουητόνιο τώρα υπάρχουν 2 σχετικά αποσπάσματα. Στο ένα, ο Σουητόνιος αναφέρεται σε Εβραίους ταραχοποιούς, όχι χριστιανούς, υποκινούμενους από κάποιον Κρέστους, οι οποίοι αποβλήθηκαν από τη Ρώμη από τον αυτοκράτορα Κλάβδιο. Όλη η αναφορά όμως φαίνεται υπερβολική και έρχεται σε αντίθεση με την αναφορά του Δίωνα του Κάσιου, ο οποίος μας λέει πως ο Κλάβδιος κράτησε μια ανεκτική στάση απέναντι στους Εβραίους της Ρώμης και είναι φυσικά πιο αληθοφανής από την πρώτη αναφορά. Είναι πιθανό βέβαια κάποιοι ή αρκετοί Εβραίοι να αποβλήθηκαν, όχι όμως όλοι. Ούτε όμως ο Σουητόνιος, ούτε ο Δίωνας συνδέουν αυτές τις ταραχές με τους χριστιανούς. Ακόμα και ο συγγραφέας των πράξεων δεν φαίνεται να γνωρίζει κάποια σύνδεση αυτής της αποβολής των Εβραίων από τη Ρώμη με τους χριστιανούς και είναι σίγουρο πως δεν θα άφηναν αξιοποιητή την περίπτωση στην οποία οι Εβραίοι έκαναν ταραχές στο όνομα των χριστιανών και είχαν τιμωρηθεί γι' αυτό. Ο Σουητόνιος λέει ξεκάθαρα πως οι ταραχές υποκινήθηκαν από κάποιον Κρέστο και φυσικά είναι απίθανο να αναφέρεται στον Ιησού που βρίσκεται στη Ρώμη επί Κλάβδιου. Επιπλέον, οι πράξεις μας παρουσιάζουν τους Εβραίους της Ρώμης να γνωρίζουν ελάχιστα για τους χριστιανούς. Ακόμα και η προς Ρωμαίους επιστολή του Παύλου δεν φαίνεται να έχει γνώση αυτής της ιστορίας. Στο δεύτερο απόσπασμα τώρα, στον βίο του Νέρονα, ο Σουητόνιος φαίνεται να κάνει τη διάκριση μεταξύ Εβραίων και Χριστιανών και σίγουρα θα είχε επισημάνει την υποκίνηση των ταραχών από τους δεύτερους. Ακόμα και λανθασμένα θεωρούσε πως ο Ιησούς ήταν στη Ρώμη εκείνη την περίοδο, αυτό δύσκολα θα αποτελούσε ανεξάρτητη μαρτυρία για οτιδήποτε. Επιστολή Μάρα Βαρ Σεραπείων. Η επίσημη άποψη είναι ότι η επιστολή γράφτηκε σίγουρα μετά το 73 από αυτόν τον παντελώς άγνωστο Σύριο συγγραφέα. Το πώς όμως μετά δεν είναι γνωστό. Σημειώστε ότι ο Σεραπείων, ενώ αναφέρει τον Σωκράτη και τον Πυθαγόρα, με τους οποίους κάνει τον παραλληλισμό, δεν αναφέρει το όνομα Ιησούς, αλλά σοφός βασιλιάς των Εβραίων, μετά από το θάνατο του οποίου άρχισαν να χάνουν το βασίλειό τους.
Αυτός ο χαρακτηρισμός βέβαια θα μπορούσε να αναφέρεται στον οποιονδήποτε, δεδομένου ότι εκείνη την εποχή είχαν εμφανιστεί αρκετοί επίδοξοι μεσσίες στο Ισραήλ. Θα μπορούσε μάλιστα να αναφέρεται και στον διδάσκαλο της δικαιοσύνης, που αναφέρεται στα χειρόγραφα της Νεκράς Θάλασσας. Βέβαια, για τους Εβραίους χριστιανούς, ο Ιησούς θα μπορούσε να αποκαλείται βασιλιάς των Εβραίων. Σε αυτή την περίπτωση, έχουμε απλά έναν αντίλαλο του πρώιμου χριστιανικού κηρύγματος στη Συρία της εποχής. Επίσης, ο Ιησούς εκτελέστηκε από τους Ρωμαίους, όχι ακριβώς από τους Εβραίους, και συνεπώς ο ισχυρισμός πως οι Εβραίοι εκτέλεσαν τον σοφό βασιλιά τους ακούγεται κάπως αυθαίρετος. Τέλος, η επιστολή έχει κάποιες ανακρίβειες, όπως όταν αναφέρεται στον Πυθαγόρα που δολοφονήθηκε από τους συντοπίτες του. Η αλήθεια είναι πως ο Πυθαγόρας εγκατέλειψε τη Σάμο το 530 π.Χ. και εγκαταστάθηκε στην ελληνική αποικία του Κρότονα της Κάτω Ιταλίας. Τελικά πέθανε στο Μεταπόντιο. Οι απολογητές επικαλούνται και κάποιες άλλες μαρτυρίες, τις οποίες δεν θα σχολιάσω για οικονομία χρόνου. Μπορείτε όμως να επισκεφτείτε τα links στην περιγραφή του βίντεο. Ο μεταεξοδικός Ιουδαϊσμός ακολουθούσε δύο κατευθύνσεις. Η μία εξελίχθηκε στην παράδοση των Φαρισαίων, των Σαδδουκαίων και του Ταλμούδ και γενικά αυτού που αποκαλούμε ραβινικό Ιουδαϊσμό, και η δεύτερη ήταν ο αποκαλυπτισμός, όπως εκφράστηκε από το κίνημα των Εσέων, των Γνωστικών και φυσικά των οπαδών του χριστιανισμού, και βασιζόταν κυρίως στις αποκαλυπτικές αντιλήψεις του Ιεζεκιήλ, του Δανιήλ και του Ενόχ. Στο επίκεντρο αυτής της παράδοσης βρισκόταν η ενιγματική μορφή του Υιού του ανθρώπου, η οποία θεωρούνταν κάτι σαν ένα προαιώνιο πνεύμα πιο πάνω από τους προφήτες και την Τορά, του οποίου η παρουσία θα σηματοδοτούσε το τέλος της ιστορίας, την τελική κρίση και την εγκαθίδρυση της αιώνιας βασιλείας του Θεού στη γη. Το ψυχολογικό υπόβαθρο αυτών των αντιλήψεων ήταν η ανάμνηση όλων των συμφορών της ιστορίας, όπως η σκλαβιά στην Αίγυπτο, η Βαβυλώνια αιχμαλωσία και η κατάκτηση από τους Ρωμαίους, καθώς και η απουσία μιας σταθερής κατάστασης δικαιοσύνης και ευημερίας εντός της κοινότητας. Ο πρώτος συγγραφέας που έγραψε για τον Ιησού είναι ο Απόστολος Παύλος, ο οποίος μετά από μια θεία αποκάλυψη μετατράπηκε σε εθναπόστολο του Χριστού. Ο Παύλος υποτίθεται πως έγραψε πολλές επιστολές της Καινής Διαθήκης, αλλά οι μελετητές πιστεύουν πως 6 ή 7 είναι αυθεντικές. Σε αυτές τις περίπου 20.000 λέξεις, ο Παύλος νουθετεί και καθοδηγεί τις πρώτες χριστιανικές κοινότητες και παρουσιάζει αυτή την καινούργια θεολογία του εσταυρωμένου και αναστημένου Ιησού. Το πρόβλημα είναι πως σε αυτές τις επιστολές ο Παύλος δεν δίνει την παραμικρή πληροφορία για τη ζωή του Ιησού, τα θαύματά του, τη γέννησή του, τις παραβολές ή τη σχέση του με τους μαθητές και άλλους ανθρώπους, όπως και σχεδόν ποτέ δεν παραπέμπει σε κάποια γνωστή διδασκαλία του Ιησού, όπως συναντάμε στα Ευαγγέλια. Ο Γκέρτ Λούντεμαν, καθηγητής της Καινής Διαθήκης και της Χριστιανικής Γραμματείας στο Πανεπιστήμιο του Γκέτιγκεν, λέει για τον Παύλο: ο Παύλος πίστευε πως ένα άτομο ονόματι Ιησούς είχε ζήσει στη γη και τώρα κάθεται στα δεξιά του Θεού στον ουρανό. Ωστόσο, δείχνει να έχει μόνο μια επιφανειακή γνώση των παραδόσεων που σχετίζονταν με τη ζωή του και πουθενά δεν δείχνει κάποια εξοικείωση με αυτές. Με άλλα λόγια, δεν μπορεί να θεωρηθεί αξιόπιστος μάρτυρας της ζωής, της διδασκαλίας ή της ιστορικής ύπαρξης του Ιησού. Ο Παύλος μας συστήνεται στην ιστορία ως ο μεγαλύτερος διώκτης της πρώτης Εκκλησίας. Ωστόσο, ο ίδιος ομολογεί πως ήταν άγνωστος στις εκκλησίες της Ιουδαίας, της Προσγαλάτας, για αρκετό καιρό μετά τη μεταστροφή του και αμέσως μετά έφυγε για την Αραβία πριν επιστρέψει στη Δαμασκό, την ίδια στιγμή που δεν γύρισε στην Ιερουσαλήμ για τουλάχιστον 3 χρόνια. Αντίθετα στις πράξεις 7-9, λέγεται πως είχε συνεχή επαφή με την εκκλησία της Ιερουσαλήμ ακόμα και πριν τη μεταστροφή του και μετά πήγε αμέσως στη Δαμασκό και μετά στην Ιερουσαλήμ χωρίς να περάσει ούτε μια στιγμή στην Αραβία. Σύμφωνα με το βιβλίο των Πράξεων, ο Παύλος οδηγούσε κάποιους χριστιανούς αλυσοδεμένους στον δρόμο για τη Δαμασκό. Ξαφνικά βλέπει ένα εκτυφλωτικό όραμα με τον Ιησού, χάνει την όρασή του και ο Ιησούς τον διατάζει να πάει στην οδό που καλείται Ευθεία και να ζητήσει από τον χριστιανό Ανανία να τον βαφτίσει. Αλλά και ο πιο καλοπροαίρετος αναγνώστης δεν γίνεται να μην δει τη λογοτεχνική δομή αυτής της αφήγησης. Ο Ιωάννης ο Βαπτιστής έλεγε: ετοιμάστε την οδόν του Κυρίου, ευθείας ποιείτε τα στρίβους αυτού. Ο Παύλος πηγαίνει στην οδό που καλείται Ευθεία στη Δαμασκό για να βαπτιστεί από τον Ανανία. Ιωάννης προέρχεται από τον Γιαχουχάναν ή ο Γιαχβέ είναι μεγάλος. Ανανίας προέρχεται από τον Ανανιάχου ή μεγάλος είναι ο Γιαχβέ. Η ιστορία μετά πηγαίνει αντίστροφα. Ο Θεός μιλάει στον Παύλο σε όραμα, προσεύχεται, μετά βαπτίζεται και αμέσως μετά κηρύττει το Ευαγγέλιο. Ο Ιησούς βαπτίζεται, μετά προσεύχεται, ο Θεός του μιλάει από τον ουρανό και αμέσως μετά αρχίζει να κηρύττει το Ευαγγέλιο. Ο Λουκάς φαίνεται επίσης να χρησιμοποιεί στοιχεία από το βιβλίο του Τοβίτ. Όταν ο Παύλος θεραπεύεται από την τυφλότητά του από τον Ανανία, λέπια πέφτουν από τα μάτια του.
Στον Τοβίτ 3:17, ο άγγελος Ραφαήλ αφαιρεί τα λέπια από τα μάτια του Τοβίτ, και όπως ο Παύλος εξουσιοδοτείται του Σαχεντρίν με ένα γράμμα για να συλλάβει χριστιανούς στη Δαμασκό, έτσι και ο Τοβίτ λαμβάνει ένα γράμμα από τον πατέρα του προκειμένου να διεκδικήσει ένα χρηματικό ποσό σε μια ξένη πόλη. Ακόμα πιο αποκαλυπτικό είναι πως ο άγγελος που συνοδεύει τον Τοβίτ συστήνεται ως Αζαρίας, γιος του Ανανία, και του εξηγεί πως θα θεραπεύσει την τυφλότητά του, ακριβώς όπως ο Ιησούς, σαν θεϊκόν, στέλνει τον Παύλο σε κάποιο Ανανία για τον ίδιο λόγο. Απ' την αρχή ως το τέλος, οι πράξεις μοιάζουν με έργο προπαγάνδας, προκειμένου να καταδειχθεί η εξέλιξη από τον Ιουδαϊσμό στον Χριστιανισμό, όπως η κατάργηση της Τορά, όταν σύμφωνα με τον Παύλο δεν ήταν για καιρό ανεκτή ακόμα και από τον Πέτρο. Κατά τον ίδιο τρόπο, οι πράξεις 15:7 βάζουν την ομιλία του Παύλου για το ίδιο θέμα στο στόμα του Πέτρου, όταν ο Παύλος υποστηρίζει πως έγινε ακριβώς το αντίθετο. Ούτε ο συγγραφέας των πράξεων αναφέρει ποτέ ότι ο Παύλος έγραψε επιστολές στις εκκλησίες, τις οποίες υποτίθεται πως ίδρυσε. Επιπλέον, ο συγγραφέας, υποτίθεται ο Λουκάς, παρατείνει την παραμονή του αναστημένου Ιησού στη γη για 40 μέρες, κατά τις οποίες συναναστρέφεται εν κρυπτό με δεκάδες ανθρώπους και μετά αναλείπεται στον ουρανό συνοδεία αγγέλων. Αυτό φυσικά είναι μύθος, όχι ιστορία. Ο μελετητής της Καινής Διαθήκης, Μπάρτον Μακ, γράφει: «Κανένας Εβραίος δεν θα είχε προσιλητιστεί με την κατηγορία ότι ήταν ένοχος για το θάνατο του Μεσσία. Κανένας Έλληνας δεν θα είχε πιστεί από την επιχειρηματολογία των κηρυγμάτων. Άρα, τι έχουμε στα χέρια μας? Μια εφάνταστη ανακατασκευή της χριστιανικής ιστορίας, όπως αυτή παρουσιαζόταν στο 2ο αιώνα. Ο Λουκάς επιχρωμάτισε την ιστορία των αντικρουόμενων κινημάτων του 1ου αιώνα. Παρουσίασε ευφυώς τους Πέτρο και Παύλο σαν κήρυκες του ίδιου Ευαγγελίου. Αυτό είναι κλασικό δείγμα μυθοπλασίας». Ο συγγραφέας των πράξεων κάνει και αρκετούς παραλληλισμούς μεταξύ του Παύλου και του βίου του Ιησού. Και οι δύο κάνουν μεγάλες περιοδίες που καταλήγουν στην Ιερουσαλήμ. Εκεί συλλαμβάνονται με την κατηγορία της διατάραξης της ησυχίας του ναού και αντιμετωπίζουν έναν Ηρωδιανό μονάρχη και Ρωμαίους προκουράτορες αντίστοιχα. Και στις δύο περιπτώσεις έχουμε τους Εβραίους να μεθοδεύουν συνωμοσίες εναντίον τους, αλλά στο τέλος να βρίσκονται αθώοι. Και στις δύο περιπτώσεις ανακρίνονται από τους αρχιερείς και όλο το Σανχεντρίν και κάνουν προβλέψεις για το τι θα συμβεί μετά το τέλος τους. Αλλά ο Παύλος τα κάνει όλα σε μεγαλύτερα μεγέθη από τον Ιησού. Τα ταξίδια του είναι πολύ μεγαλύτερης κλίμακας, ταξιδεύει γύρω από τη Μεσόγειο αντί της λίμνης της Γαλιλαίας όπως έκανε ο Ιησούς, και μάλιστα σε ένα ταξίδι αντιμετωπίζει μια άγρια καταιγίδα ακριβώς όπως ο Ιησούς, αλλά σώζεται από την πίστη. Οι δίκες του κρατάνε για χρόνια και αντίθετα με τον Ιησού, πραγματικοί στρατοί επιδιώκουν να τον σκοτώσουν ή να τον σώσουν. Ο Ιησούς προκαλεί βίαιες αντιδράσεις διαβάζοντας τις γραφές στη συναγωγή, ομοίως ο Παύλος προκαλεί 2 φορές βίαιες αντιδράσεις για τον ίδιο λόγο. Και ενώ ο Ιησούς στο τέλος έχει ένα βίαιο και λυτρωτικό θάνατο χωρίς να προσπαθεί να προσιλητήσει κάποιον μετά την ανάστασή του, ο Παύλος μετά την καταδίκη του διέμεινε για 2 χρόνια σε ιδιαίτερο οίκημα, κηρύττοντας στη Ρώμη χωρίς κανένα εμπόδιο. Οι αφηγηματικές συμπτώσεις μεταξύ Πέτρου και Παύλου στις πράξεις είναι επίσης πάρα πολλές για να αποτελούν πιστευτή ιστορία. Οι Πέτρος και Παύλος ανασταίνουν αντίστοιχα κάποιον από τους νεκρούς. Και οι δυο θεραπεύουν έναν παράλυτο, χρησιμοποιούν απίστευτες θεϊκές δυνάμεις, νικούν έναν μάγο, αλλά και δραπετεύουν θαυματουργικά από τη φυλακή. Αντίστοιχα, όπως ο Θεός στέλνει ένα όραμα στον Κορνήλιο σχετικά με τον Πέτρο για να τον σώσει, έτσι και στον Παύλο στέλνει έναν Μακεδόνα σε όραμα για να σώσει τους Μακεδόνες. Όλες οι υπόλοιπες πηγές του συγγραφέα των πράξεων είναι απλά λογοτεχνικές και όχι ιστορικές. Ο καθηγητής θεολογίας και κλασικιστής Ντένις Μακδόναλντ έχει αναλύσει πως οι πράξεις χρησιμοποιούν μοτίβα από τον Όμηρο, τα οποία προσαρμόζουν στους νέους ήρωες. Τα ναυάγια του Οδυσσέα και του Παύλου μοιράζονται κοινά αφηγηματικά μοτίβα και λεξιλόγιο. Η εμφάνιση ενός θεού ή αγγέλου που εγγυάται την ασφάλεια, η ανάβαση μιας σχεδία, η άφηξη του ήρωα σε ένα νησί με φιλόξενους κατοίκους, η αποστολή του πίσω στην πορεία του ή σε άλλο πλοίο, ή οι αποδράσεις από τη φυλακή στις πράξεις, μοιράζονται επίσης αφηγηματικά μοτίβα με τις θεϊκές αποδράσεις στις βάκχες του Ευρυπίδη, όπως θαυματουργικό σπάσιμο των αλυσίδων και απόδραση μετά από έναν σεισμό. Ο Παύλος ισχυρίζεται ότι ναυάγησε 3 φορές. Ο Λουκάς ίσως να εμπνεύστηκε αυτή την ιστορία, δανειζόμενος ιδέες από άλλες ιστορίες όπως του Ιωνά, της Οδύσσιας και της Ενιάδας. Οι πράξεις αντιγράφουν συχνά τον Όμηρο. Η ανάσταση του Εύτυχου από τον Παύλο βασίζεται στην ιστορία του Ελπίνορα. Ο Εύτυχος αποκοιμιέται σε ένα ψηλό παράθυρο, πέφτει, σκοτώνεται και ο Παύλος τον ανασταίνει. Ο Ελπίνορας επίσης αποκοιμιέται, πέφτει από ψηλά, σκοτώνεται και ο Οδυσσέας το συναντά στον Άδη. Το όραμα του Κορνήλιου και του Πέτρου βασίστηκε σε μια παρόμοια ιστορία για τον Αγαμέμνονα. Το ξεπροβόδισμα του Παύλου στη Μίλητο βασίστηκε στο αντίστοιχο ξεπροβόδισμα του Έκτορα στην Ανδρομάχη. Η εκλογή του Ματθία στην εκλογή του Έαντα. Η απόδραση του Πέτρου από τη φυλακή στην απόδραση του Πρίαμου από τον Αχιλλέα. Στο τέλος, οι πράξεις
Είναι μια ιστορία θρησκευτικής μυθοπλασίας και προπαγάνδας που μοιράζεται κοινά χαρακτηριστικά με όλα τα άλλα περιπετειώδη μυθιστορήματα της εποχής. Όλα προβάλλουν ένα συγκεκριμένο θεό ή θρησκεία. Όλα περιέχουν περιπετειώδη ταξίδια, θαυμαστά υπερφυσικά γεγονότα και συναντήσεις με εξωτικούς λαούς, θεϊκές παρεμβάσεις και οράματα που παίζουν κομβικό ρόλο στην πλοκή, θαυματουργικές αποδράσεις και άγριους διώκτες, εκστασιασμένα πλήθη που γίνονται βασικοί χαρακτήρες στην Έφεσο και την Ιερουσαλήμ, ζευγάρια ηρώων που χωρίζουν και μετά επανενώνονται. Δεν ξέρουμε καν αν ο συγγραφέας ήταν ιστορικός. Ίσως να χρησιμοποίησε πηγές της εποχής για να δημιουργήσει το ιστορικό σκηνικό στο αφήγημά του. Ήταν λοιπόν η μεταστροφή του Παύλου ένα στιγμιαίο γεγονός, ή μήπως προετοίμασε τη θεολογία του για καιρό πριν τη μεταστροφή του? Ποια ήταν η πραγματική του σχέση με την Εκκλησία της Ιερουσαλήμ? Τι γνώριζε για τον Ιησού και τις διδασκαλίες του? Δεν θα μάθουμε ποτέ. Για αιώνες, γενιές πιστών έχουν κατηχηθεί να πιστεύουν πως τα γνωστά Ευαγγέλια είναι καταγραφές κάποιων ακόλουθων των Αποστόλων ή ακόμα και των ίδιων, οι οποίοι μετά την Ανάσταση του Κυρίου τους ξεχύθηκαν στα έθνη για να δώσουν μαρτυρία για ό,τι είδαν ή άκουσαν. Φυσικά, όπως κάθε άλλο γεγονός από τα πρώτα 100 χρόνια του χριστιανισμού, είναι αβέβαιο. Ο Τόμας Χαγκ, στο εξαιρετικό του βιβλίο «Η τέχνη της βιογραφίας στην αρχαιότητα», εξετάζει όλα τα αρχαία είδη βιογραφίας και υποστηρίζει πως τα Ευαγγέλια δεν μπορούν να ταξινομηθούν ως βιογραφίες με την κλασική έννοια. Οι συγγραφείς δεν αναφέρουν ποτέ ονομαστικά τις πηγές τους, δεν εκφράζουν ποτέ σκεπτικισμό για αυτά που γράφουν, λειτουργούν σαν παντογνώστες και φυσικά είναι έντονα προκατηλημένοι ως προς το μήνυμα που προσπαθούν να περάσουν. Για την ακρίβεια, είναι ιστορίες όπου ο συγγραφέας προσπαθεί να εκμεεύσει ένα συγκεκριμένο τύπο Ιησού, ανάλογα με το θρησκευτικό κοινό στο οποίο απευθύνεται, και φυσικά προβάλλει τις δικές του θεολογικές αντιλήψεις πάνω στον θείο πρωταγωνιστή του. Θα μπορούσαμε να πούμε πως η Ευαγγελική παράδοση ακολουθεί δύο κατευθύνσεις. Η μία είναι αυτή του Μάρκου, που υποτίθεται πως γράφτηκε κάπου γύρω από την καταστροφή του ναού του 70 και επικεντρώνεται στις περιοδίες του Ιησού γύρω από τη λεγόμενη θάλασσα της Γαλιλαίας και κορυφώνεται με το πάθος του. Ακολουθεί ο Ματθαίος, ο οποίος απευθύνεται σε ένα εβραϊκό κοινό και η παράδοση του απέδωσε στο Ματθαίο τον τελώνει, αν και είναι γραμμένο σε τρίτο πρόσωπο. Μετά ο Λουκάς, που απευθύνεται σίγουρα σε ένα εθνικό κοινό. Και οι δύο αντιγράφουν ένα μεγάλο μέρος του Μάρκου, κάτι που είναι γνωστό στους μελετητές ως το πρόβλημα των συνοπτικών. Η άλλη κατεύθυνση τώρα είναι ο Ιωάννης, το πιο ιδιαίτερο Ευαγγέλιο, το οποίο χρησιμοποιεί διαφορετικές θεολογικές μεταφορές για τον Ιησού και περιέχει και κάποιες μοναδικές ιστορίες. Και η παράδοση του απέδωσε στον Ιωάννη, τον γιο του Ζεβεδαίου, επειδή στο τέλος γίνεται λόγος για έναν ανώνυμο μαθητή που αγαπούσε ο Ιησούς. Ο γνωστός μελετητής Μπαρτ Έρμαν, στο βιβλίο του Forged, Writing in the Name of God, εξηγεί: η ανωνυμία των Ευαγγελίων διατηρήθηκε για δεκαετίες. Όταν οι εκκλησιαστικοί των αρχών του 2ου αιώνα αναφέρονται ή παραπέμπουν στα Ευαγγέλια της Καινής Διαθήκης, δεν αναφέρουν ποτέ τους τίτλους ή τους συγγραφείς τους. Ακόμα και ο Ιουστίνος ο Μάρτυρας, που γράφει γύρω στα 150 με 160 κοινής εποχής, παραθέτει κάποιους στίχους από αυτά, αλλά δεν υποδεικνύει τα ονόματά τους. Για τον Ιουστίνο αυτά τα βιβλία ήταν γνωστά ως συλλογικά έργα, οι αναμνήσεις των Αποστόλων. Το The New Oxford Annotated Bible υπογραμμίζει την επίσημη ακαδημαϊκή θέση για το περιεχόμενο των Ευαγγελίων. Ούτε οι Ευαγγελιστές, αλλά ούτε και οι πρώτοι αναγνώστες τους ασχολήθηκαν με οποιαδήποτε ιστορική ανάλυση. Ο σκοπός τους ήταν να επιβεβαιώσουν τη χριστιανική πίστη. Οι μελετητές γενικά συμφωνούν ότι τα Ευαγγέλια γράφτηκαν 40 με 60 χρόνια μετά το θάνατο του Ιησού. Συνεπώς, δεν αποτελούν καταθέσεις μαρτύρων ή άλλων σύγχρονων πηγών σχετικά με τη ζωή και τις διδασκαλίες του Ιησού. Ο Ράντελ Χέρνς, στο βιβλίο του Gospel Fictions, γράφει: καθένα από τα κανονικά Ευαγγέλια είναι θρησκευτική διακήρυξη στη μορφή φανταστικής λογοτεχνίας. Οι χριστιανοί δεν δίστασαν να γράψουν φανταστικές ιστορίες για τον Ιησού και πρέπει να θυμόμαστε πως τα 4 κανονικά Ευαγγέλια είναι μόνο η αφρόκρεμα μιας μεγάλης και ποικιλόμορφης λογοτεχνίας. Έχουμε ακόμα στην κατοχή μας τέτοια έργα, είτε ολόκληρα είτε αποσπασματικά, όπως το Ευαγγέλιο του Πέτρου, το Ευαγγέλιο του Φιλίππου, το κρυφό Ευαγγέλιο του Μάρκου, το Ευαγγέλιο της Μαρίας Μαγδαληνής και αρκετά ανώνυμα Ευαγγέλια, όπως τα σύμφωνα με τους Εβραίους, τους Αιγυπτίους, τους Εβιονίτες κλπ. Ο Ιησούς είναι ουσιαστικά ένα μεγάλο σώμα λογοτεχνίας, συχνά ανορθόδοξης ή συνηθισμένης μυθοπλασίας. Ας κάνουμε μια γρήγορη σύγκριση με τις ιστορίες του Ηροδότου και την εισαγωγή του Μάρκου. Η μεγάλη διαφορά μεταξύ του Ευαγγελίου του Μάρκου και των ιστοριών του Ηροδότου είναι πως η εισαγωγική φράση του Μάρκου δεν περιέχει το όνομα του συγγραφέα, αλλά αποδίδει το κείμενο στον Ιησού Χριστό.
Ωστόσο, η κυκλοφορία αρκετών διαφορετικών Ευαγγελίων επέβαλε τον τύπο κατά ώστε να υπάρχει διάκριση μεταξύ τους. Επίσης, προσέξτε πως ο Ηρόδοτος συχνά αφήνει τον αναγνώστη να κρίνει μόνος του. Λέγεται πως με το πέρασμα του χρόνου τα Ευαγγέλια γινόντουσαν όλο και πιο μυθογραφικά και πως ο Μάρκος είναι το πιο ρεαλιστικό. Αλλά από τα πρώτα κιόλας κεφάλαια φαίνεται πως αντιμετωπίζουμε μια ιστορία θρησκευτικής φαντασίας. Ένας πασίγνωστος Άγιος άνθρωπος, ο βαπτιστής, με πολύ απλό τρόπο χρήζει τον Ιησού διάδοχο και ανώτερό του, χωρίς κάποια αιτιολόγηση. Κάνοντάς το, ο ουρανός σχίζεται στα δύο και η φωνή του Θεού αντυχεί από τα ουράνια, αναγγέλλοντας τον Ιησού ως Υιό του, ενώ ένα μαγικό πνεύμα με τη μορφή περιστεριού κατέρχεται και στέκεται πάνω από το κεφάλι του Ιησού. Τότε ξαφνικά ο Ιησούς με μαγικό τρόπο περιβάλλεται από αγγέλους και ζώα της ερήμου, όπου συναντά και υπερνικά τον Σατανά. Μετά βαδίζει και συναντά κάποιους τυχαίους ψαράδες που ποτέ ως τότε δεν τον είχαν δει ή ακούσει κάτι για αυτόν, τους οποίους με μια μοναδική φράση του τους μετατρέπει σε μια στιγμή σε υποτακτικούς του που εγκαταλείπουν δουλειά και οικογένεια για να τον ακολουθήσουν, χωρίς κάποια εξήγηση ή διακανονισμό της σχέσης τους. Στη συνέχεια, καταπλήσει ολόκληρες πόλεις με τα εξαιρετικά κηρύγματά του, από τα οποία εμείς δεν βρίσκουμε ούτε μία πρόταση. Επανειλημμένα διατάζει και κυβερνά δαιμόνια, τα οποία δημοσίως τον ανακηρύσσουν Υιό του Θεού, και ξανά όλοι μαγεύονται από αυτό, αν και οι εξορκιστές που έκαναν ανάλογα πράγματα σε όλη την Παλαιστίνη ήταν καθημερινοί και συνηθισμένοι, χωρίς τίποτε το ιδιαίτερο. Και είναι γεγονός ότι σε ολόκληρη την αφήγηση του Μάρκου, ούτε ένας πράττει όπως θα έπρατε ένα αληθινό πρόσωπο εκείνης της εποχής και σε εκείνον τον τόπο. Θεραπεύει αμέτρητο κόσμο και ολόκληρες πόλεις μαζεύονται μπρος στην πόρτα του. Και αυτά τα θαύματα συνεχίζονται και στο δεύτερο κεφάλαιο, όπου πλέον ο Ιησούς αρχίζει να αντιπαρατίθεται προς τις αρχές. Ακόμη δεν πληροφορούμαστε ποιες ήταν οι εξαιρετικές διδασκαλίες του, ενώ καμία από τις αντιπαραθέσεις του προς τις αρχές δεν σχετίζεται με τα κηρύγματά του αλλά με τις πράξεις του. Αν και ως νόμος της Μισνά, που ακολουθούσαν τότε και οι Φαρισαίοι, δηλώνει ότι παραδείγματος χάρη οι θεραπείες επιτρέπονταν κατά το Σάββατο, οπότε στον πραγματικό κόσμο δεν θα προκαλούσαν ποτέ τον Ιησού για αυτόν τον λόγο. Κάθε κεφάλαιο περιγράφει ένα ή περισσότερα θαύματα που μπορούν να ειδωθούν μόνο στο πλαίσιο μιας μυθοπλασίας και έχουν μόνο λογοτεχνικό, ηθικοπλαστικό και συμβολικό στόχο, όπως ακριβώς συμβαίνει και με κάθε άλλη μυθολογία. Μόνο στον Μάρκο έχουμε τον Ιησού όχι μόνο να περιβάλλεται από αγγέλους, να διαρριγνύει τους ουρανούς και μετά να διεγείρει τη φωνή του Θεού, να τα βάζει με τον Σατανά, να θεραπεύει τυφλούς και ανάπηρους, να καταδιώκει και να συνδιαλέγεται με δαίμονες, αλλά και να ξεραίνει δέντρα, με μυστηριώδη τρόπο να φωνεύει χιλιάδες γουρούνια, να ηρεμεί τη θάλασσα, να βαδίζει πάνω στο νερό, να ανασταίνει νεκρούς, να ανασταίνεται κι αυτός, να προλέγει το μέλλον, να φωταγωγεί τα ρούχα του, να καλεί αρχαίους νεκρούς ήρωες πάνω σε βουνοκορφές στη μεταμόρφωση, να κουρελιάζει από μακριά γιγάντια τέμπλα ναών, να ταΐζει χιλιάδες ανθρώπους με τρόφιμα βγαλμένα μέσα από ένα απλό καλάθι ή να σκουτινιάζει τον ήλιο. Ακόμα και σκηνές που παρουσιάζουν τον Ιησού να διδάσκει είναι στημένες. Για παράδειγμα, ξέρουμε ότι ο Ιησούς ποτέ δεν δίδαξε κάτι σχετικά με την καταβολή φόρων, επειδή ο Παύλος ουσιαστικά έγραψε ένα ολόκληρο κεφάλαιο πάνω σε αυτό το θέμα στην προς Ρωμαίους, όπου δεν γνωρίζει τίποτα για κάτι τέτοιο. Όμως ο Μάρκος παίρνει αυτά που λέει ο Παύλος και τα μετατρέπει σε μια έξυπνη αφήγηση με τον Ιησού να τα λέει στον Μάρκο. Ο Μάρκος το κάνει συχνά αυτό. Στην πραγματικότητα, ο Μάρκος φαίνεται να μυθοποιεί τον Ιησού κατασκευάζοντας ιστορίες με στοιχεία που παίρνει από τα γραπτά του Παύλου. Κάποιοι ίσως σοκαριστούν μαθαίνοντας πως και η περίφημη επί του όρους ομιλία ίσως δεν είναι λόγια του Ιησού. Dale Allison, μελέτες επί του Ματθαίου. Ξέρουμε πως αυτή η ομιλία προέρχεται από τα ελληνικά, όχι τα εβραϊκά ή τα αραμαϊκά, γιατί βασίζεται στο κείμενο του Σεπτουαγκίν των Γραφών. Βασίζεται εκτενώς στο ελληνικό κείμενο του Δευτερονομίου και του Λεβιτικού, καθώς και σε βασικά σημεία άλλων κειμένων. Για παράδειγμα, το στρέψιμο του άλλου μάγουλου και άλλες πτυχές του νόμιμου πασιφισμού έχουν ανασυρθεί από το ελληνικό κείμενο του Ισαΐα. Αυτά δεν είναι λόγια του Ιησού. Αυτή η διάσημη ομιλία, σαν σύνολο, έχει μια περίπλοκη λογοτεχνική δομή που προέρχεται από ένα συγγραφέα, όχι έναν καθημερινό ομιλητή. Και πάλι αντανακλά ανάγκες και ενδιαφέροντα που προέκυψαν μετά το ξεκίνημα του Αποστολικού Κηρύγματος και τις προσπάθειες να κρατηθεί η συνοχή των οργανωμένων χριστιανικών κοινοτήτων. Σε κανένα σημείο αυτής της μακριάς ομιλίας ο Ιησούς δεν εξηγεί τι πρέπει να γίνει με το τυπικό της θυσίας στο ναό, ή έστω να το απορρίψει ή να υποστηρίξει πως δεν χρειάζεται. Αντιθέτως, η ομιλία υπονοεί πως δεν υπάρχει πλέον τέτοιο ζήτημα. Με άλλα λόγια, υπονοεί πως ο ναός έχει ήδη καταστραφεί. Ο Μάρκος επίσης παίρνει προφητείες και γραφές και τα μετατρέπει σε ιστορικά γεγονότα. Η αφήγηση της σταύρωσής του έχει δομηθεί πάνω στους ψαλμούς με την προσθήκη λεπτομεριών από τον Αμώς, τον Ισαΐα, τη Σοφία Σολομόντος και άλλες γραφές. Η αφήγηση της ένδοξης εισόδου έχει δομηθεί πάνω σε προφητείες από τον Ζαχαρία και από τους ψαλμούς.
Ο Μάρκος παίρνει από τον Παύλο την ιδέα ότι ο Ιησούς και η θυσία του αναπαράγουν και αντικαθιστούν τον αμνό του Εβραϊκού Πάσχα και την κατσίκα του Γιόμ Κιπούρ και χτίζει ολόκληρη την αφήγησή του γύρω από αυτά τα δύο θέματα με την προσθήκη του αφηγήματος περί Βαραβά. Ένα άλλο στοιχείο μυθοπλασίας είναι η αφήγηση των ομόκεντρων δομικών κύκλων, πάνω στους οποίους βρίσκεται μια ολόκληρη παρόμοια οργανωμένη αφήγηση ναυτικής μυθοπλασίας στα κεφάλαια 4 έως 8, όπου έχουν μια τριπλή επανάληψη της ίδιας ακριβώς αλληλουχίας. Κάθε κεφάλαιο και κάθε στίχος του κατά Μάρκο αποτελεί ένα επεξηγηματικό μέρος μιας επινοημένης συμβολικής δομής, προσεκτικά οργανωμένης, εμπεριέχοντας πάντα ένα ευκολονόητο μήνυμα και δίνοντας νόημα στα κηρύγματα του Παύλου για την υποτιθέμενη ζωή του Ιησού. Δεν πρόκειται για τυχαία συλλογή αναμνήσεων ή εναπόλυση ιστοριών. Άλλο υλικό έχει αντιληφθεί από τις ιστορίες της Παλαιάς Διαθήκης, όπως τις ιστορίες του Μωυσή, του Ηλία ή του Ελισέου. Όλα τα υπόλοιπα Ευαγγέλια, κανονικά και απόκριφα, είναι κάπως έτσι. Δείχνουν ξεκάθαρες προπαγανδιστικές προθέσεις, περιλαμβάνουν μη ιστορικό και μυθολογικό υλικό, αντιφάσκουν μεταξύ τους, δεν είναι ανεξάρτητα, είναι ανώνυμα και εμφανίζονται δεκαετίες μετά την περίοδο του Ιησού. Οι ανύπαρτες και υποθετικές πηγές που υποτίθεται ότι προηγούνται των Ευαγγελίων, όπως η Q, δεν γίνεται να χρονολογηθούν με ακρίβεια ή να μελετηθούν. Οι συγγραφείς των περισσότερων επιστολών, κυρίως του Παύλου και του Ιακώβου, δίνουν ελάχιστους λόγους στους ιστορικούς να τις αποδεχτούν ως ιστορικά ακριβείς μαρτυρίες. Ακόμα και αν οι συγγραφείς είναι αξιόπιστοι, δίνουν πενιχρές έως μηδενικές πληροφορίες για τον ιστορικό Ιησού. Βρισκόμαστε στις αρχές του 1ου αιώνα, όπου άνθρωποι λατρεύονται σαν θεοί. Αν τότε ρωτούσατε κάποιον να σας πει ποιος είναι ο Υιός του Θεού, θα σας έλεγε πως είναι ο Καίσαρας Αύγουστος, ο υιοθετημένος γιος κάποιου άλλου Θεού, του Ιούλιου Καίσαρα, ο οποίος μετά την δολοφονία του αναλύθηκε στους ουρανούς και έγινε Θεός. Στον ελληνικό κόσμο έχουμε αντίστοιχες ιστορίες για τον Μέγα Αλέξανδρο, για τον οποίο μάλιστα υπόθηκε πως γεννήθηκε με υπερφυσική σύλληψη, τον Πυθαγόρα ή τον Ασκληπιό, ο οποίος ανέστηνε ακόμα και νεκρούς και μετά από έναν τραγικό θάνατο θεοποιήθηκε στον ουρανό. Ο Ρίτσαρντ Μίλλερ, στο βιβλίο του Resurrection and Reception in Ancient Christianity, αναλύει το πόσο διαδεδομένοι ήταν οι μύθοι για ανθρώπους που θεοποιούνταν μετά το θάνατό τους, είχαν συχνά μια υπερφυσική προέλευση ή ακόμα και για εξαφανισμένα πτώματα. Έχουμε την περίπτωση του Ρωμήλου, του θρυλικού ιδρυτή της Ρώμης, ο οποίος μετά από μια μυστηριώδη εξαφάνιση ή δολοφονία εμφανίζεται με λαμπερό σώμα στον Πρόκουλο και μετά αναλύθηκε στον ουρανό μπροστά στα ρωμαϊκά στρατεύματα, αφού προηγουμένως είχε πέσει σκοτάδι στη γη. Ο Ηρακλής γεννήθηκε από την ένωση της μητέρας του με έναν ανώτερο θεό. Προσπάθησαν να τον δολοφονήσουν ότι ήταν βρέφος, εκτέλεσε υπερφυσικούς άθλους, είχε ένα μαρτυρικό θάνατο και τελικά αναλήφθηκε στον ουράνιο Όλυμπο. Η Νάνα Αστάρτη δολοφονήθηκε στον κάτω κόσμο, κρεμασμένη σε ένα καρφί για 3 μέρες και νύχτες, αλλά τελικά επέστρεψε στον κόσμο των ζωντανών. Ο Οριγένης, στα σχόλια επί του Εζεκιήλ, μας μαρτυρεί πως στην εποχή του ο Ταμούζ δοξαζόταν σαν Άδωνης και πως ο θάνατος και η επάνωδός του στη ζωή, από νεκρόν αναστάντη, τιμόταν σε ειδικές τελετές, εξηγώντας έτσι την αναφορά στον Εζεκιήλ 8:14, όπου γίνεται λόγος για τις γυναίκες που θρηνούν το θάνατο του Ταμούζ στις πύλες της Ιερουσαλήμ. Ο Ζαχαρίας 12:11 κάνει λόγο για το θρήνο του Αδάδ Ριμών, δηλαδή του Βάλ, στη Μεγιδό. Ακόμα και χιλιάδες χρόνια πριν τον χριστιανισμό, έχουμε αναφορές για το θάνατο και την ένδοξη ανάσταση του Όσιρη στα πυραμιδικά κείμενα. Ο Πλούταρχος στον 1ο αιώνα εξιστορεί τα παθήματα δαιμόνων μεγάλων. Στις ιστορίες του Ηρόδοτου μαθαίνουμε την ιστορία του Αριστέα του Προκονήσιου, του οποίου το πτώμα εξαφανίστηκε από ένα δωμάτιο στον Κίζικο και υπήρχαν θρύλοι πως όχι μόνο εμφανίστηκε σε ανθρώπους μετά το θάνατό του, αλλά έγραψε ακόμα και ποίηματα. Σχεδόν όλοι οι μελετητές συμφωνούν ότι ο Ιησούς άρχισε να θεωρείται Θεός ή έστω θεϊκό όν, αφού οι πρώτοι χριστιανοί πίστεψαν πως είχε αναστηθεί από τους νεκρούς και τώρα βρίσκεται στον ουρανό με διαφορετικό σώμα, το οποίο ο Παύλος αποκαλεί πνευματικό. Η πρώτη γραπτή αναφορά σε αυτή την παράδοση είναι στην Α προς Κορινθίους 15, όπου ο Παύλος αναφέρεται επιγραμματικά σε αυτό το γεγονός και αφήνει να εννοηθεί πως οι πρώτοι μάρτυρες της Ανάστασης ήταν οι αποδέκτες κάποιου οράματος, ακριβώς όπως αυτός. Προσέξτε πως αυτή η περιγραφή δεν ταιριάζει με τις αφηγήσεις που διαβάζουμε αργότερα, όπως τον άδειο τάφο που ανακαλύπτουν οι γυναίκες ή την πρώτη συνάντηση με τον Ιησού, την προδοσία του Ιούδα, τον Ιωσήφ τον Εξαρημαθέας, τις αμφιβολίες των μαθητών, τον Ιησού που τρώει μαζί τους, τις φήμες για το κλεμμένο σώμα κλπ. Πολλοί μελετητές πιστεύουν πως η φράση την τρίτη μέρα είναι μια θεολογική δήλωση και ότι και τα Ευαγγέλια είναι σαφή για τον χρόνο της Ανάστασης. Η πρώτη φορά που ακούμε για τον άδειο τάφο είναι δεκαετίες αργότερα στον Μάρκο,
προκειμένου να καταδειχθεί πως ο Ιησούς είχε αναστηθεί σωματικά. Το πρόβλημα είναι πως σε πολλά αρχαία χειρόγραφα του Μάρκου δεν υπήρχαν οι στίχοι με τις post-mortem εμφανίσεις και προσθέθηκαν από κάποιον άλλον συγγραφέα. Οι υπόλοιποι Ευαγγελιστές παίρνουν αυτή την παράδοση από τον Μάρκο και την διαθίζουν με περισσότερα αφηγηματικά στοιχεία. Φυσικά, σε αυτή τη χρονική περίοδο, η πρώτη γενιά χριστιανών είχε παρέλθει. Σε αυτό το σημείο θα μπορούσαμε να αναρωτηθούμε γιατί ο Ιησούς έπρεπε να έχει μια αξιοπρεπή ταφή από ένα αξιοσέβαστο μέλος του Συμβουλίου που τον καταδίκασε και γιατί μετά εξαφανίζεται από την ιστορία. Γιατί οι Ρωμαίοι και οι αρχιερείς δεν κάναν κάποια ξενυχιστική έρευνα για τον άδειο τάφο όπως όφυλαν. Γιατί ο Ιησούς έπρεπε να δίνει αποδείξεις της Ανάστασής του για 40 μέρες. Πόσες αποδείξεις χρειάζεται κάποιος για να πιστεί πως κάποιος άλλος αναστήθηκε. Φυσικά οι απολογητές θα βρουν τις κατάλληλες απαντήσεις, αλλά τέτοια ερωτήματα εγείρονται όταν αντιμετωπίζουμε μυθολογικές ή αντιφατικές προφορικές παραδόσεις. Λέγεται συχνά πως κανένας Απόστολος δεν θα πέθαινε για ένα ψέμα, αλλά δεν υπάρχουν στέρεες αποδείξεις για κάτι τέτοιο. Οι ζωές των περισσότερων Αποστόλων προέρχονται κυρίως από μεταγενέστερους θρύλους. Επιπλέον, όπως εξήγησα πριν, δύσκολα θα βρούμε κάτι που να γράφτηκε από αυτούς, οπότε δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι τι ακριβώς πίστευαν για τον Ιησού. Το χριστολογικό πρόβλημα, δηλαδή το ποιος ήταν ο Ιησούς, ταλαιπώρησε τη χριστιανοσύνη για αιώνες. Ο Σωκράτης ο Σχολαστικός, στην εκκλησιαστική του ιστορία, λέει πως στην εποχή του ο διάλογος με τους αιρετικούς χριστιανούς δεν μπορούσε να καταλήξει πουθενά. Αποφάσισαν τότε να προσφύγουν στα αρχαία κείμενα της Εκκλησίας, αλλά ούτε και εκεί υπήρχε συμφωνία, ακόμα και μέσα στα κείμενα των χριστιανικών αιρέσεων. Τελικά τη λύση έπρεπε να τη δώσει ένας αυτοκράτορας. Υπάρχουν αρκετά άλλα ζητήματα που χρήζουν ανάλυσης, αλλά θα τα αφήσω για κάποιο μελλοντικό βίντεο. Κάποιος θα ισχυριστεί πως προσπαθώ να εκμηδενίσω τον χριστιανισμό, αλλά η λογική λέει πως η αλήθεια είναι εκεί που σε πάει η απόδειξη, και η μεγαλύτερη πρόκληση δεν είναι τι πρεσβεύει η χριστιανοσύνη, αλλά αν ταυτίζεται με τον ίδιο τον Χριστό. Από ιστορικής άποψης υπάρχουν αδύναμες αποδείξεις. Ούτε είναι πιθανό πως κάποιος κράτησε αρχείο από τα πραγματικά του λόγια. Δεν είχε την παραμικρή ιδέα πως θα ιδρυόταν θρησκεία στο όνομά του, πως θα επιβίωνε ανά τους αιώνες και πως θα είχε επίδραση στους ανθρώπους. Πίστευε πως ο κόσμος θα τελείωνε πριν ακόμα η Ρώμη μάθει για αυτόν. Τα Ευαγγέλια είναι μια σύνθεση από εβραϊκές και παγανιστικές διδασκαλίες της εποχής και εναρμονίζονται με τις εσαϊκές αντιλήψεις των ιδεών του Ιησού. Αντίοχλο με Γαλιλαίε, δεν ήταν δικό σου λάθος που οι ιερείς έγιναν οι σύμβουλοι της λιτότητας, επειδή εσύ νόμιζες πως το τέλος του κόσμου ήταν κοντά. Δεν είσαι υπεύθυνος για τον Μεσαίωνα. Σε χρησιμοποίησαν. Φαίνεται παρά τις λίγες αποδείξεις πως έπαιξες το ρόλο ενός ανθρώπου. Αποκήρυξες τα ιερατεία και τα τεχνάσματά τους και είπες στους ανθρώπους να αγαπάνε ο ένας τον άλλον. Ήσουν πιστός μέχρι τέλους. Πέθανες γι' αυτό που θεωρούσες σωστό και δίκαιο. Εμείς όμως σκεφτόμαστε διαφορετικά. Η ζωή είναι καλή και μεγαλειώδης. Η αγάπη είναι ο χυμός αυτού του λουλουδιού. Αλλά εμείς αισθανόμαστε πιο κοντά σε σένα από ό,τι σε αυτούς που μιλάνε στο όνομά σου. Αντίο, αγαπημένη Γαλιλαίε.